Παίρνω και στείλε πανταζή. Ναι. Καρέκλες τραπέζια, καρέκλες τραπεζάκια, μπαμπού, καρέκλες τραπέζια. Κάτσε να βάλω και το χέρι εγώ. Δεν κρατιέμαι. Καρέκλες. Καρέκλες τραπέζια, καρέκλες τραπεζάκια, μπαμπού, καρέκλες τραπέζια. Μαρία. Μαρία. Ευχαριστούμε φίλε Σπύρο. Τι άλλο. Έχεις ποίημα. Δεν έχεις να το πεις ρε φίλε. Δεν έχω. Ένας. Μέρβεν 86 γιατί σας αγαπάω έτσι. Να είστε καλά. Λοιπόν. Subscribe 5 ευρώ το κιλό. Subscribe. 5 ευρώ το κιλό παρακαλώ. Twitch.tv κάθος Unboxonics. Καρέκλες τραπέζια, καρέκλες τραπεζάκια, μπαμπού, καρέκλες τραπέζια. Αυτό ρε φίλε που κάνουν το. Τραπέζια. Ναι, ή το άλλο. Ξέρεις τι μ' αρέσει εμένα. Θα σας πω. Τι φίλε, τι. Ποιος πολιτής μου αρέσει περισσότερο από όλους. Μαρία. Εντάξει, Άντου 7GR, σ' αγαπάω πολύ. Μέσα στα Σ' μούτρα. αγαπάμε ρε. Μέσα στα μούτρα. Άντε ρε από εδώ ρε. Λοιπόν, άκου, ξέρεις ποιος μ' αρέσει. Μ' αρέσει Sorry. ο ήσυχος της Κυριακής. Στις 12 η ώρα την Κυριακή. Μπορώ και εγώ από εδώ να μιλάω. Ναι, αλλά μην το κάνεις. Sorry φίλε. Λοιπόν, της Κυριακής ο πολιτής, που είναι χαλαρός ρε παιδί μου, δεν έχει, είναι μόνος του στους δρόμους και γυρνάει έτσι. Δημήτρης, το καλό παιδί. Τώρα στη γειτονιά σας. Πρωί-πρωί. Ναι ρε μαλάκα, ναι. Παίζει λίγο Καζατζίδη στα ηχεία. Ρε Δημήτρη. Ναι. Καρέκλες τραπέζια, καρέκλες τραπεζάκια, μπαμπού, καρέκλες τραπέζια. Ο ήρεμος. Όχι, ο χαλαρός. Εντάξει, Είναι ρε παιδί μου. χαλαρός ρε μαλάκα, είναι χαλαρός. Είναι σαν να λέει. Εντάξει. Πουλάω, αλλά μην τρελαίνεσαι. Εντάξει, μην τρελαίνεσαι, παιδί μου. Χαλάρωσε. Άμα κάθεσαι, δεν είναι. Χαλάρωσε, εντάξει ρε παιδί μου, εγώ να κάνω σβούρα εδώ. Κάνω εδώ μια σβούρα, άμα θέλεις καφέ του τύπου. Και ακούγονται καμιά φορά και ακούγεται. Πρόσεξε. Λίγο έτσι εδώ. Εγώ εδώ σε βοηθάω φίλε μου. Πόσο έχει αυτό? Μαρία. White Flame Loco. Loco. Master Chief GR. Τι γίνεται, παιδιά, ήρεμα. Σας ευχαριστούμε εντάξει. πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας αγαπάμε. Λοιπόν, Για πάμε. εκείνος που λέει πόσο από μακριά, εδώ. Κατεβαίνει η γιαγιά. Ναι. Το μαύρο, το βαλί, το πράσινο. Ποιο θέλει συγκεκριμένα μου, λέγε ποιο. Ακούγονται ρε. Ναι, ρε, μαλάκα, ναι. Και ακούς Και όλη κάνει τη συζήτηση, ξέρω εγώ. τη στοιχομηθεία της πώλησης. Ναι, Ακούγεται ναι, ναι, από εδώ ρε παιδί μου. Ναι. Και μετά Ισχύει. συνεχίζει μετά και λέει. Ξεκινάει πάλι γιατί μόλις έχει πουλήσει, έχει κάνει την πώληση ρε παιδί μου ο άνθρωπος και συνεχίζει μετά. Με λίγο πιο ανεβασμένο τόνο. Ο Βαγγέλης είναι εδώ για τα νέα σας. Ναι. Ο Βαγγέλης το καλό παιδί. Είναι στη γειτονιά σας.